Δεν σας πω βγήκε. Τώρα είμαι σε ένα βιντεάκι στο level 2. Mamma mia, pizzeria, τι στο κάνω πολύ κοντά. Διέρευσε στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης κάποια βίντεο με την Electro AI, τα οποία μάλιστα επαιδείωκαν να πτύξουν τον Υπουργό Προστασίας του Οι απάντες μέσω SMS, email και εφαρμογών επικοινωνίας βρίσκονται σε έξαρση με τους πολίτες να πέφτουν τα σημερινά θύματα. Με ευτύχη αποκάλυψα, αναμένει ένα σχολείο και λέει ότι εγώ κάποια φυλή και πρέπει να την εκδώσω γρήγορα, ήταν από το πύριο. Αυτό το μήνυμα στο κινητό σας μπορεί να φαίνεται αθώα, ωστόσο από ένα έλεγχο να φαίνεται να φαίνεται και μέσα σε ελευθερότητα, στους διαδικασμούς και κλέβει τα προσωπικά σας δεδομένα. Και δεν είναι αυτό το μήνυμα. Τις τελευταίες ώρες φαίνονται μαζικά μηνύματα με υποτιθέμενη αποστολή από το βασικό θέμα και αυτό το σύνδεσμο που υποτίθεται στη σελίδα της ΑΚΑ. Και μου ζήτησε να γίνει κάτι νομίζω για ένα κομμάτι που δεν είχε παραλάβει και ότι χρειάζεται να πληρωθεί και τέτοιο. Το αγνόησα το μήνυμα στο τηλέφωνο που γραφτάτησε. Δεν αφήνω μερικά κείμενα SMS ήταν η αιτία αν υποψιαστεί πολίτες να χάσουν αρκετά χρήματα. Μου έστειλαν μια ψεύτικη φορολογική δήλωση ότι θα έπαιρνα απαλλαγή φόρου και μου έστειλαν κάποια χρήματα. Είχε τα είχαμε για τη σφραγίδα της κυβέρνησης. Και εγώ σαν 80άρης νόμιζα ότι ήταν legit και έδωσε στοιχεία μου τραπεζικά και μου έδωσε 8 ευρώ. Σε παρακαλώ. Οι οποίοι προσπαθούν να αλλιεύσουν χρήματα προσποιούμενοι κάποιον οργανισμό. Έγραφε SMS κανονικό ελτά ότι δεν ήθελε να παραλάβει το δέμα σε κάτι τέτοιο και ότι έχει μια εξτρά χρέωση πολύ μικρή, 24 λεπτά, κάτι τέτοιο. Πάλι καλά δεν είχα πολλά λεφτά μέσα στην κάρτα, πήγαμε ευθείας να κάνουμε αγορά. Με ανάρτησή της και η ελληνική αστυνομία καλεί τους πολίτες να είναι προσεκτικοί να ελέγχουν πάντα τον αποστολέα και να μην ανοίγουν συνδέσεις και λυκούτα μηνύματα. Γκέμπεκ του βιαζού. Επίσης, Μαμά! Μαμά! Viber, WhatsApp, SMS, καμία τράπεζα, κανένας επίσημος οργανισμός δεν θα μας ζητήσει προσωπικά στοιχεία και δεν θα μας ζητήσει και οτιδήποτε είναι σχετικό με τα προσωπικά μας δεδομένα. Το πρώτο πράγμα που εγώ συμβολεύω τους πελάτες με τέτοιες περιπτώσεις είναι το εξής. Ότι πριν κάνουν οποιαδήποτε εξέλιξη θα πρέπει να ψάχνουν τις συγκεκριμένες ιστορίες που είναι πιστεύεις. Σύμφωνα με τις ειδικές, η εξέλιξη είναι το πιο ισχυρό όπλο. Σε οικονομικό περιβάλλον είναι μια πιστοτική εικόνα για το διόρυγμα της ΓΕΣΕΒΕ.
κατά μέσο όρο τις πρώτες 18 ημέρες, αφήνοντας μεγάλο μέρος του μήνα χωρίς οικονομικό περιθώριο. Τι κάνετε μετά? Δανείζομαι, περιορίζομαι πάντα τις το 54% αναγκάζεται για να καλύψει βασικές ανάγκες. Το 40,1% ήταν εισοδήματα στο σούπερ μάρκετ. Θέλω αυτά που είναι απαραίτητα. Άμα δεν έχεις και συνάχεια είναι εύκολα. Εγώ θα ήθελα. Πάνω από τους μισούς δηλώνουν ότι δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν ένα έκτακτο έξοδο των 500 ευρώ. Αν προκύψει μια ανάγκη, 500 ευρώ στο σπίτι, κάτι χαλάσει, οτιδήποτε, τι κάνουμε? Πάμε από το... να του τα δώσουμε όταν No, yo estaba. Mamma mia, Vitalia, posso aprire la notte? Juszana babuszka. Oh, great heavens! Whoa! Mamma mia! Mamma mia!
Boyfriend.